πάρεις Όχι, κάτι. δεν έχει πρόβλημα. Τίποτα, κοντά να μπουν πρώτη στην μπάλα και κοντά τις πάσεις. Ένα σούτ την έχουμε κάνει. Ένα σούτ. Να παίξω μπροστά. Ένας παίκτης είναι, αυτό το πέτει. Ένας παίκτης. Όλη η ομάδα είναι Ποιο το αυτός. παιδάκι. Αυτός που τρέχει. Ποιο παιδάκι το παιδάκι είναι για κουμπί στην μπάλα. Καλά τρέχει το παιδάκι. Δώστε 10 ευρώ να πάει να φύγει, τελειώνουμε. Ας τρέχει. Εγώ Ο άλλος τσοτάρω είναι. Ο άλλος είναι που τον βοηθάει, που κατεβαίνει από δεξιά, που κατεβαίνει. Σανθουλής. από το κέντρο. Αυτός είναι. Το παιδάκι φοβάται. Δικό. Έτσι το Πιάστε τον ένας τουλάχιστον ρε παιδί. Να βγαίνεις πρώτος. Σε αυτό. Όχι αυτόν δεν μπορεί να χαραμίσει την ηλία τώρα να παίξει μαντουμάνα αυτόν και να βολοδέρουμε στο κέντρο. Λέω ότι φταίει ο ρέφερ, Γιώργο. Θα βάζα τον ηλία μου. Θα παίξουμε δύο πίσω. Δεν είναι λίγο πιο πίσω και να φάνει μπροστά. Δύο πίσω, δεν γίνεται. Και στο κέντρο να είμαστε τρεις. Δύο θα παίξουμε. Και να μπροστά. Το θέμα είναι τα άκρα, το κέντρο του θέμα είναι τα άκρα. Άμα παίξουν τρεις στο κέντρο ρε Ηλία, άμα παίξουν τρεις ή τα δύο ακριανά. Ο Νίκος θα είναι στο κέντρο, και αμυντικό κάτω. Και επιθετικό κάτω, πίσω από το... Πίσω από το... Και θα βγαίνεις εσύ μαζί με τον... Με τον Κώστα. Με τον Κώστα. Και εγώ με τον Παλικάρι θα παίξουμε πίσω. Τι θα βγαίνουν πίσω, Άκρα ρε παιδί. Δεξιά και αριστερά. Να βρείτε χώρο να σουτάρει. Να βρείτε κανένα χώρο ο Κώστας να σουτάρει. Είναι εγκλωβισμένος στα σκόπτα εκεί πέρα. Αφού είναι μόνος του ρε Χάρη. Αφού είναι μόνος του. Γι' αυτό είναι εγκλωβισμένο. Ενώ άμα βγούμε από τα άκρα τώρα ίσως βγούμε με προϋποθέσεις. Κάναμε και άλλη επιθέσεις. Δεν τα πιάσαμε, κάναμε και επιθέσεις. Συνοκαθήκαμε. Λοιπόν, όπως είπα να παίξω. Πιο καλά και την μπάλα κάτω ρε όσο μπορούμε στα πόδια. Νίκος, δεξιά και αριστερά. Και πίσω εγώ με το Παλικάρι.